Πέρασε όλους. Γεια σου Ηλιάνα. Η Ηλιάνα πρόλαβε κιόλας και μπήκε και λέει καλησπέρα και πάλι. Γεια σου πουλάκι μου. Ένα θέμα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο τελευταία και βασικά δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει, αλλά υπάρχει ένα ενδεχόμενο να πέφτει. Ήθελα να χρησιμοποιήσω κωδικοποιημένη γλώσσα. Λοιπόν, να χάνεται, να φεύγει τώρα τελευταία, ίσως και περισσότερος κόσμος, έτσι, και χωρίς φυσικά να το μαθαίνει και πάρα πολλοί κόσμος και να βγαίνει όλο αυτό παραπέρα και προς τα έξω. Υπάρχει ένα ενδεχόμενο, έτσι όπως το καταλαβαίνω εγώ, βέβαια δεν χτυπάνε συνεχώς οι καμπάνες, αλλά πάρα πολλοί κόσμος τώρα τελευταία, και δεν αναφέρομαι φυσικά μόνο στο γεγονός ότι μιλάμε για πρόωρο θάνατο, ο οποίος μπορεί να σχετίζεται με την ηλικία 25, 35, 40, ξέρω εγώ, ή και μεγαλύτερες ηλικίες που θυμόσαστε την εποχή του COVID, έτσι, που τότε έφευγε πάρα πολλοί κόσμος. Ωραία, όχι, δεν αναφέρομαι σε αυτό το πράγμα και το κάναμε και κουβέντα σήμερα το μεσημεράκι με την Ηλιάνα. Η Ηλιάνα, όπως και μία άλλη φίλη του καναλιού, μου είπε ότι υπάρχει ενδεχόμενο, τώρα δεν θέλουμε φυσικά ούτε να τρομοκρατήσουμε ούτε να φοβήσουμε τον κόσμο, αλλά υπάρχει ένα ενδεχόμενο, λέει, το επόμενο διάστημα και κυρίως τα επόμενα 5 χρόνια, ωραία, 5 με 7 χρόνια από την εποχή φυσικά που ξεκίνησαν τα τσιμπήματα, να αποδημήσουν εις τον Κύριο πάρα πολλοί άνθρωποι. Έτσι. Το γιατί δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν σχετίζεται με το γεγονός ότι κάποιοι λένε ότι τυχόν βλαβερές ουσίες, ωραία, που υπάρχουν στο σώμα μας, ή τυχόν τοξικές καταστάσεις ή διάφορες καταστάσεις οι οποίες υποτροπιάζουν ότι γίνονται χειρότερες τώρα τελευταία. Αυτό είναι κάτι το οποίο ούτε γιατρός είμαι, ούτε μπορώ φυσικά να το υποστηρίξω, ούτε μπορώ να πω ότι έχω διαβάσει ή έχω καταλάβει κάτι πάνω σε αυτό το πράγμα. Αλλά κάποιος μου γράφει σε κηδεία οι γονείς μου αυτή τη στιγμή. Το βράδυ έφυγε μία θεία μας, η 7η συγγενής, που φεύγει την τελευταία διετία με ένα κοινό όλοι τους. Φαντάζομαι θα αναφέρεσαι στο τσίμπημα. Με ένα κοινό όλοι τους. Η Ηλιάνα μου γράφει προφανώς γιατί βγάζει γρηγορότερα στην επιφάνεια κάποιες παθογένειες. Αυτό δεν ξέρω, παιδιά. Αυτό. Επίσης, έχω μια φίλη στη Γερμανία, η οποία είναι φίλη του καναλιού, η οποία ταλαιπωριέται πάρα πολύ και χωρίς λόγο ή χωρίς ιδιαίτερο λόγο από την ημέρα που έκανε αυτό το ρημάδι. Και επειδή μιλάμε συνέχεια στο τηλέφωνο, είτε με φωνητικά μηνύματα, στο Messenger μιλάμε πολλές φορές, την ακούω συνέχεια καταβιβλημένη. Συνέχεια. Δεν είναι 80 χρονών. Ωραία, δεν είναι 80 χρονών, είναι νεότατη. Εντάξει. Δεν είναι 30, αλλά δεν είναι και 80. Δεν θέλω να πω παραπάνω στοιχεία. Αλλά ταλαιπωριέται πάρα πολύ. Και ενώ της έχω πει, πάρε αυτό, πάρε εκείνο, πάρε εκείνο, πάρε εκείνο, κάνε αυτό, λέει Γιάννη, δεν με βοηθάει τίποτα. Δεν με βοηθάει τίποτα. Και στεναχωριέμαι πάρα πολύ, πραγματικά το λέω, γιατί της έχω πει να κουμπώσει ό,τι πιο, τι να πω, φυτικό και καλό υπάρχει. Δηλαδή, τα ω3, παραπάνω βιταμίνη C, παραπάνω από ό,τι παίρνει, παραπάνω χυμούς, παραπάνω φρούτα, παραπάνω λαχανικά, σύμπλεγμα Β, με λέει όχι βιταμίνη D, δεν μπορεί να με βοηθήσει τίποτα. Κάποια στιγμή το μόνο που της πρότεινα, δηλαδή τα δοκιμάσαμε όλα, έτσι, και της είπα εσύ, μήπως είναι θέμα φλεγμονής, χρόνιας φλεγμονής, δηλαδή μήπως θα έπρεπε να βγεις έξω να αγκαλιάσεις ένα δέντρο ή να γιωθείς, έτσι, δηλαδή τόσο πολύ
Που εγώ τα κάνω όλα αυτά, έτσι. Τα κάνω. Δηλαδή να σας πω ότι γιώνομαι καθημερινά. Και όποιος λέει ότι είναι χόκους πόκους και μαλακίες τούμπανα, δεν έχει ιδέα. Δεν ξέρει τι λέει. Επαναλαμβάνω, όποιος λέει ότι είναι χόκους πόκους και μαλακίες τούμπανα, δεν ξέρει τι λέει. Η γείωση είναι επιστήμη. Εντάξει, η γείωση είναι επιστήμη. Και όχι τι είναι να γίνει επιστήμη, έχει γίνει ήδη επιστήμη. Γιατί είναι επιστήμη? Γιατί υπάρχουν ήδη κλινικές έρευνες που υποστηρίζουν αυτά τα οποία έλεγε ο Κλίντον Όμπερ στο βιβλίο του Earthing. Εντάξει, υπάρχουν ήδη κλινικές μελέτες που έχουν γίνει. Πώς λέγανε παλιά για την κρεατίνη? Ότι η κρεατίνη θα σε σκοτώσει, η κρεατίνη θα σε κάνει αυτό, η κρεατίνη θα σε καθαρίσει, θα σου καταστρέψει τα νεφρά, τα σηκώτια, θα πεθάνεις από καρκίνο στο προστάτη. Δηλαδή παλιά για την κρεατίνη λέγανε ένα σωρό μαλακίες. Και βγαίνουν σήμερα και λένε, μάγκες, για την κρεατίνη μέχρι το 2010 υπήρχαν 3.500 κλινικές μελέτες πάνω στην ασφάλειά της και την αποτελεσματικότητά της πάνω στην κρεατίνη. Τώρα πλέον υπάρχουν μπορεί και 15, μπορεί και 20.000 κλινικές μελέτες. Κλινικές μελέτες πάνω στην κρεατίνη. Επαναλαμβάνω, παλιά λέγανε η κρεατίνη θα σε σκοτώσει, η whey protein, ξέρω εγώ, η πρωτεΐνη που παίρνεις θα σε σκοτώσει. Τώρα βγαίνουν ολοένα και περισσότεροι επιστήμονες και κλινικές μελέτες και υποστηρίζουν ότι μην ακούτε τον κάθε μαλάκα, παπαριές λέει. Επαναλαμβάνω, γιατί έτσι λέγανε και για τη γείωση και για την whey protein, είναι ο γνωστός ορός γάλακτος. Ωραία, η whey protein είναι ο ορός γάλακτος που παρασκευάζεται από τον ανθό, εντάξει, από το ανθόγαλα. Ωραία. Και λέγανε θα σε σκοτώσει, θα σε κάνει. Αν έχει μέσα βαρέα μέταλλα, μάλλον θα σε σκοτώσει. Αν έχει βαρέα μέταλλα μέσα η σκόνη, μάλλον θα σε σκοτώσει. Αν δεν έχει τίποτα, δεν θα σε σκοτώσει. Όπως και με την κρεατίνη. Αν έχει μέσα βαρέα μέταλλα, θα σε σκοτώσει. Αν είναι όμως κρέα pure, από την Γερμανία π.χ. που είναι ό,τι πιο καθαρό υπάρχει στον πλανήτη, έτσι, πιο καθαρό και από την φράουλα που θα φας έξω, τότε δεν έχεις πρόβλημα. Ωραία. Προχωράμε. Το ίδιο λοιπόν γίνεται και με τη γείωση. Και έχω πει σε πάρα πολύ κόσμο, ότι μάγκες και στην φίλη μου από την Γερμανία, ότι μήπως θα έπρεπε λίγο καθημερινά να αγκαλιάζουμε ένα δεντράκι 5 λεπτά. Εγώ δεν λέω υπερβολές. Βγες έξω 5-6 ώρες και γειώσου. Εγώ σε λέω 5-10 λεπτά. Όχι πολύ. Ίσα ίσα να έχεις την επαφή με τη φύση και να σου παίρνει το ηλεκτρικό φορτίο. Εντάξει, γιατί επαναλαμβάνω, πάρα πολλοί κόσμος πεθαίνει τελευταία και δεν έχει πάρει γραμμή καν, ωραία, ότι είναι και θέμα ηλεκτρομαγνητισμού και θέμα χημικής ισορροπίας. Να το πω διαφορετικά. Όταν κάθεσαι μέσα στο σπίτι, κάτσε λίγο να τσεκάρεις, εντάξει, πόσα βολτ είναι πάνω σου. Είναι, πρόσεξε, κυριολεκτικά είναι πάνω σου, κάθονται πάνω σου. Διαφορετικά δεν μπορώ να σου το πω. Μόνο αν κάνεις ντουζάκι, τραβιέται και φεύγει αυτό. Μόνο αν γιωθείς έξω, επίσης. Δηλαδή τι κάνει η γη? Τραβάει, υποτίθεται, όλο αυτό το περίσσευμα, ας το πούμε έτσι, να το πούμε λαϊκά. Τραβάει αυτό το περίσσευμα ηλεκτρισμού που λιμνάζει. Γυμνάζει γιατί γυμνάζομαι. Λιμνάζει κυριολεκτικά πάνω μας και μας ηρεμεί και μας απαλλάσσει από αυτό το επιπλέον φορτίο. Είναι δηλαδή και θέμα καθαρά φορτίου. Αν κάποιος πει ότι αυτά είναι χόκους πόκους μαλακίες, μην τον ακούτε. Τι σας λέει? Γιατί επαναλαμβάνω, από το 2000, πόσο, δεν ξέρω πότε είχε εκδώσει το βιβλίο του ο Κλίντον Όμπερ, το Earthing. Μπορώ λίγο να το τσεκάρω μια στιγμή, μπαμ, αν μου δώσετε λίγα δευτερόλεπτα. Λοιπόν, για να δω λίγο. Earthing Book. Λοιπόν, να σας πω πότε το έβγαλε. Earthing Book. Date of release. Το 2010. Λοιπόν, το 2010 εκδόθηκε το βιβλίο αυτό. Ωραία. Και από τότε έχουν γίνει δεκάδες, αν όχι εκατοντάδες, κλινικές μελέτες πάνω σε αυτά τα οποία υποστηρίζει ο Κλίντον Όμπερ. Εντάξει. Δηλαδή πιο λαϊκά από αυτό δεν μπορεί κάποιος να το μεταφέρει.
Ωραία. Ας είναι και όλα τα υπόλοιπα. Τα χημικά, τα βαρέα μέταλλα, πλαστικά και δεν έχει καμία σημασία. Σημασία έχει τι? Να μπορεί ο άνθρωπος να έχει μία αλφα ηλεκτροχημική ισορροπία μέσα του. Και πάρα πολλοί κόσμος μπορεί να πει τι μαλακίες λέει αυτός. Φίλε, δεν λέω μαλακίες. Δεν λέω μαλακίες. Αν θες να πεθάνεις, ο γρηγορότερος τρόπος για να το κάνεις, να ξέρεις, είναι να μην τρως φρούτα, να μην τρως λαχανικά. Ωραία. Και τι άλλο να κάνεις? Κάτσε λίγο να κάνουμε μια απόκρυψη χρήστη ενός που το παίζει μάγκας. Λοιπόν, ο πιο γρήγορος τρόπος είναι να μην τρως φρούτα, να μην τρως λαχανικά και να μην γιώνεσαι. Να μην βγαίνεις στον ήλιο, να μην παίρνεις καθαρό αέρα. Αυτή είναι η πιο γρήγορη οδός για να πεθάνεις σύντομα. Εντάξει. Φαντάζομαι ότι λίγο πολύ δεν το θέλουμε αυτό το πράγμα. Έτσι δεν είναι? Ωραία. Από εκεί και πέρα, ο καθένας κάνει ό,τι γουστάρει. Δεν είμαι γιατρός, δεν είμαι ούτε διατροφολόγος, ούτε φαρμακοποιός, ούτε τίποτα. Είναι απλές συμβουλές. Το γράφω και κάτω από το βίντεο. Εντάξει, στην περιγραφή θα το βρείτε μόλις τελειώσει η εκπομπή, ότι όλα αυτά έχουν σκοπό να καθοδηγήσουν. Εντάξει, δεν είναι ιατρική συμβουλή. Η ιατρική συμβουλή θα πάρεις από τον γιατρό σου, φίλε. Εντάξει. Και αν θα ζήσεις μετά, γράψε με. Αυτό όμως είναι άλλο. Είναι αλλού, Παπαβαγγέλιο. Αν θα ζήσεις ή όχι, είναι άλλο. Εντάξει, ούτε εγώ σου λέω αν θα ζήσεις ή όχι. Λοιπόν, αυτό είναι δικό σου θέμα. Τι θα κάνεις? Εμείς εδώ συζητάμε και λέμε τώρα ότι πεθαίνει πάρα πολλοί κόσμος τελευταία. Ωραία. Και προκειμένου να ανιχνεύσουμε ποια είναι η αιτία, επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει, πάρα πολύ δύσκολο, και να ταυτοποιηθεί, ωραία, λέμε στον κόσμο, ή αν θέλεις λέω στον κόσμο, να κάνει τα πιο βασικά πράγματα. Τα πιο βασικά. Δάσος, δασοθεραπεία, εντάξει, είναι κάτι το οποίο είναι δύσκολο αυτό. Δασοθεραπεία, ή το να γιωθείς 10 λεπτά σε μια αυλή, σε ένα μπαχτσέ που έχεις, να πατήσεις στη γη. Είναι κάτι το οποίο είναι μαγικό και χόκους πόκους και ξέρω εγώ τι? Όχι, είναι πάρα πολύ εύκολο. Ωραία. Και από εκεί και πέρα να έχεις μια ισορροπημένη διατροφή, φρούτα, λαχανικά και ούτω καθεξής, όσπρια, ξηρή καρπή και τι άλλο, να κοιμάσαι καλά. Αυτά. Τώρα, επαναλαμβάνω, επειδή σήμερα κάναμε κουβέντα με την Ηλιάνα και με άλλους φίλους στο Face, οι οποίοι όλοι μου στέλνουν και μου λένε ότι αυτό το διάστημα έφυγε πολλοί κόσμος. Κοιτάξτε, αυτό που καταλαβαίνω και αντιλαμβάνομαι, είδατε έτσι, και το ατύχημα που έγινε στη Ρουμανία και στο εργοστάσιο Βιολάντα και πάρα πολλά άλλα ατυχήματα που σημειώθηκαν μετά από το συμβάν με τους 7 παοκτσίδες, άλλοι 3 Ρουμάνοι σκοτώθηκαν στον ίδιο δρόμο. DN6 πώς λέγεται, DN6 στη Ρουμανία, ξανά. Λοιπόν, είναι σαν να έχει βγάλει ο χρόνος, δηλαδή δεν μπορώ να το πω διαφορετικά, γι' αυτό πρέπει ο κόσμος να προσέξει αυτό το διάστημα. Είναι σαν να έχει βγάλει ο χρόνος το δρεπάνι του, έτσι, και να θερίζει κόσμο. Ωραία. Και να ξέρετε, δεν ξέρω αν θα έχουμε και άλλα ομαδικά συμβάντα που γράφει η Ηλιάνα, αλλά να ξέρετε, αυτό το φεγγάρι Γενάρη, Φλεβάρι που περάσαμε έφαγε πολύ κόσμο. Ωραία. Πήρε το δρεπανάκι του ο Χάρος και ο Κρόνος, κλακ, και θέρισανε πάρα πολύ λαό. Δεν ξέρω αν το πήρατε γραμμή. Δεν ξέρω. Και το λέω αυτό και από προσωπικές μαρτυρίες φίλων μου, δυστυχώς, πάρα πολλοί φίλοι μου και γνωστοί μου, ωραία, δεν θέλω να πω ονόματα ούτε περιπτώσεις, πάρα πολλοί γνωστοί μου και φίλοι μου χάσανε δικούς τους ανθρώπους. Άλλοι μικρότεροι, άλλοι μεγαλύτεροι. Έχει σημασία αυτό που το λέω. Άλλοι μικρότεροι, άλλοι μεγαλύτεροι. Κάντε κοινοποίηση με το βελάκι κάτω ακριβώς από το βίντεο που γράφει κοινοποίηση και έχει ένα βελάκι. Κάντε και ένα like, να μπορέσουν και άλλοι φίλοι του καναλιού μου, αλλά και άλλοι άνθρωποι στην Ελλάδα να παρακολουθήσουν αυτή την εκπομπή, να πάρουν 5-10 πράγματα, να τους ωφελήσει. Λοιπόν, και από εκεί και πέρα επαναλαμβάνω, αν πιστεύετε, αν νιώθετε ότι αυτό το διάστημα δεν είναι καλό, έχετε δίκιο. Να πάτε λοιπόν σε έναν γιατρό, να επισκεφτείτε έναν γιατρό
Λοιπόν, δεν μπορώ διαφορετικά να το θέσω. Έτσι. Να πάτε σε έναν γιατρό, να τσεκάρετε, να κάνετε μικροβιολογικές εξετάσεις. Ωραία. Αιματολογικές, να δείτε τι παίζει, να δείτε τι τρέχει και από εκεί και πέρα το αν για αυτά που συμβαίνουν τώρα ευθύνονται τα τσιμπήματα ή όχι, ποιος μπορεί να το αποδείξει. Για πες μου τώρα εσύ. Πες ότι ο θετικός, έτσι, είναι ανοιχτός να ακούσει όλες τις απόψεις και όλες τις γνώμες. Ωραία. Ποιος μπορεί να πει, να βάλει το χέρι στο Ευαγγέλιο ή όπου αλλού θέλει να το βάλει και να πει εγώ έχω αποδείξεις 100% ότι είναι από τα τσιμπήματα. Ωραία. Πού είναι αυτές οι αποδείξεις? Πού είναι αυτές οι αποδείξεις? Μπορεί ένας ιατροδικαστής, για παράδειγμα, να το αποδείξει αυτό το πράγμα? Εγώ λέω μακάρι να μπορούσε. Πρόσεξε. Εγώ λέω μακάρι να μπορούσε. Δεν σου λέω να μην μπορούσε. Μακάρι να μπορούσε. Ερώτηση όμως. Μπορεί? Δύναται? Γίνεται να αποδειχθεί αυτό το πράγμα? Γιατί ο θάνατος δεν είναι από μόνος του απόδειξη ότι φταίνε τα τσιμπήματα, γιατί θα σου πει ο άλλος, ρε φίλε, μεταξύ μας τώρα, έτσι θα σου πει, ρε μαλάκα, θετικέ, τι θα που λες? Τι θα σου πω εγώ? Κόσμος πέθαινε ανέκαθεν, θα σου πει. Ναι βρε μαλάκα γίδι, το ξέρω ότι ο κόσμος πέθανε ανέκαθεν και πριν τα τσιμπήματα. Γιατί θα σου πει ο άλλος είναι έξυπνος. Ωραία, σταμάτα να το παίζεις έξυπνος σε μένα ρε. Κάτσε γιατί θέλω λίγο ο άλλος μου το παίζει έξυπνος. Λοιπόν, σε μένα ρε μαλάκα. Έλεος, σε μένα. Μου το παίζει έξυπνος τώρα ένας. Σε μένα, πού πας? Λοιπόν, ακούστε. Ωραία. Θα σου πει ο άλλος και πάρα πολύ έξυπνα. Πριν τα τσιμπήματα τα σημερινά, πριν τα τσιμπήματα τα σημερινά, υπήρχαν κι άλλα, θα σου πει. Τι κάνουμε εκεί μετά? Τι κάνουμε? Για πες εσύ. Αναφέρομαι στα παιδικά τα τσιμπήματα. Τι δεν καταλαβαίνεις? Γιατί δεν μπορείς ούτε κύχ να βγάλεις για αυτό το πράγμα, γιατί τα παιδικά τα τσιμπήματα είναι must. Πώς θα γίνει? Τα παιδικά τα τσιμπήματα είναι must. Εδώ δεν σε αφήνουν στο σχολείο να τα στείλεις τα παιδιά, αν δεν έχουν τσιμπηθεί. Καλώς ή κακώς το ξέρουν τα κράτη, οι γιατροί, οι φαρμακευτικές και το καθεξής. Έτσι. Ας εικάσουμε καλώς. Ας εικάσουμε. Να παίξουμε κι εμείς λίγο το δικηγόρο διαβόλου. Και ας εικάσουμε και ας πούμε καλώς γίνονται αυτά τα τσιμπήματα, είναι για την προστασία του κόσμου. Ωραία. Πες λοιπόν ότι το υποστηρίζουμε όλο αυτό. Ωραία. Και λέμε ναι. Μπορείς να αποδείξεις, άκου τι θα ρωτήσω και γράψτε το μετά κάτω στα σχόλια και κοινοποίησέ το με το βελάκι που υπάρχει κάτω από το βίντεο. Άκου τι θα σου πω. Ποιος μπορεί να αποδείξει ότι αν π.χ. φύγει κάποιος, άκου τι θα σου πω, στα 30, στα 35, στα 40, πες μου ποιος ιατροδικαστής, ποιος γιατρός, ποιος θα αποδείξει ότι η αιτία μπορεί να βρίσκεται στα τσιμπήματα που έκανες μέχρι 3 χρονών ή στα πρόσφατα τσιμπήματα. Άντε γεια. Λούτσα. Έτσι δεν είναι? Εδώ είναι που σε θέλω. Εδώ είναι που σφίγγουν οι κόλλοι. Και λες τώρα, τι μας είπε τώρα ο τύπος? Ακριβώς. Τι είναι? Είναι κάτι που υποτροπιάζει? Είναι κάτι που περιμένει καιρό? Είναι κάτι το οποίο ανήκει ούτως ή άλλως στο φάσμα του DNA? Και λες, δεν μπορείς να κάνεις κάτι για αυτό το πράγμα. Είναι DNA. Είναι DNA. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Είναι DNA και μπορεί να ενεργοποιείται με το περιβάλλον, με τα πλαστικά, με τη διατροφή, με τα τσιμπήματα και με ό,τι άλλο θες. Με τα τσιμπήματα που έκανες μέχρι τα 2-3, που έκανες στο στρατό ή που έκανες μετά. Με τα μπόλια για τον COVID.
Βλέπεις λοιπόν ότι όταν έχεις περάσει, ειδικά οι άντρες που κάνουν παραπάνω, ωραία, δεν μπορεί να αποδειχθεί τίποτα. Τίποτα. Ωραία. Θα σου πω λίγο ένα παράδειγμα. Γεια σου Γιώργο. Καλησπέρα παιδιά σε όλους. Θα σου πω ένα παράδειγμα. Μπαμ. Άκουσε με. 2 λεπτά. Κάνε like, κάνε κοινοποίηση όπου γουστάρεις και εγώ θα σου πω κάτι. Μπαμ. Είσαι άντρας. Γεννήθηκες. Μπόλια. Μέχρι τα 2-3 χρόνια. Πόσο, έτσι. Μέχρι τα 2-3. Σε βάρανε. Πας στρατό. Πας πού αλλού πας. Μπόλια και εκεί. Περνάς COVID. Έρχεται ο COVID, έτσι. Το 19. 19-21-22. Ξανά. Πες μου λοιπόν εσύ. Πώς θα το αποδείξεις? Πες ότι έχεις πολλά λεφτά. Πολλά λεφτά. Ο μπαμπάς σου είναι επιχειρηματίας. Ωραία. Και ο μπαμπάς σου είναι 60 χρονών. Και έχει 10 εκατομμύρια στην άκρη. Ωραία. Και μπορεί όλα τα λεφτά να τα πετάξει σε ένα lawsuit. Ωραία. Σε ποινική δίκη εναντίον, ξέρω εγώ, λέμε τώρα, φαρμακευτικών εταιριών. Και να πει, το παιδί μου το φάγανε αυτοί. Σου λέω, πώς θα το αποδείξει? Πώς? Πες μου πώς θα το αποδείξει? Ότι δεν ευθύνεται π.χ. το χοιρινό κρέας που έτρωγε επί 2 χρόνια, λέμε τώρα το τηγανιτό, ή το ότι έτρωγε απ' έξω κάθε μέρα, ή οι πίτσες, ή τα παιδικά, τα εμβόλια, ή όταν πήγες στρατό, ή αργότερα με τον COVID. Δεν μπορείς να αποδείξεις κάτι. Και να θέλεις, πώς το λένε, και να είσαι πλούσιος. Πλούσιος. Γιατί τι πιστεύετε, δεν πέθανε πλούσιος κόσμος επί COVID? Τι λες. Μπορώ να σου αναφέρω έναν πάρα πολύ κοντινό μου, γνωστό μου άνθρωπο, φαρμακοποιό με πολλά λεφτά, πρόσεξε, με πολλά λεφτά, στον οποίον εικάζεται ότι έγινε λάθος διαχείριση από το νοσοκομείο. Έτσι. Ούτε τα αυτοάνοσα μπορούν να αποδειχθούν ότι είναι από αυτά. Γιατί υπάρχουν αυτοάνοσα που οφείλονται στο θηροειδή, στην έλλειψη βιταμίνης D, στην έλλειψη διαφόρων άλλων βιταμινών, έτσι. Επίσης σε αλλεργίες, κρυφές αλλεργίες, στη γλουτένη, στην καζεΐνη και άντε γεια. Ένα σωρό πράγματα το αυτοάνωσο. Άντε να το αποδείξεις. Άντε να το αποδείξεις λοιπόν το αυτοάνωσο που οφείλεται. Στη γλουτένη, στο γάλα, στην καζεΐνη, στο αυγό, στο φιστίκι, στο καλαμπόκι, στα τσιμπήματα, στο περιβάλλον, στο πλαστικό. Πού? Σε τι απ' όλα οφείλεται? Βλέπεις λοιπόν ότι είναι ένα σώρο πράγματα. Πρόσεξε, δεν το λέμε κακία. Γι' αυτό όμως τη γλιτώνουνε. Πρόσεξε, δεν το λέμε κακία. Γι' αυτό όμως τη γλιτώνουνε. Γιατί στο θέμα της ζωής μας, πρόσεξε, της ζωής μας και της ασθένειας και της αρρώστιας μας, ωραία, παίζουν πολλά πράγματα ρόλο. Εντάξει. Το έχουμε. Δυστυχώς. Πες ότι εγώ είμαι μαζί σου. Ωραία. Και ότι δεν είμαι ο δικηγόρος του διαβόλου. Είναι τόσα πολλά τα πράγματα. Το οικονομικό, το άγχος, το συναισθηματικό, το σεξουαλικό, το σωματικό, που έλεγα πριν με τη γείωση. Έτσι. Τον ύπνο, οι βάρδιες. Είναι τόσα πολλά πράγματα που δεν ξέρεις από πού να φυλαχτείς. Οπότε τι μπορείς να κάνεις για αυτό το πράγμα? Πες, τι μπορείς να κάνεις? Θα σου πω τι μπορείς να κάνεις. Τα έχω πει. Έχω playlist στο κανάλι αποκλειστικά για την υγεία. Ποιος τρόμπας τη βλέπει? Κανένας. Γιατί είναι τρόμπες. Πάνε και παρακολουθούν άλλες μαλακίες. Έχω playlist στο κανάλι που τα λέω όλα αυτά για την υγεία. Όλα. Τα βλέπει ο κόσμος? Όχι. Γιατί βλέπουν τι ανέβασα για τον Epstein. Εντάξει. Φάουλ. Μαλακία. Ωραία. Εν πάση περιπτώσει. Τι μπορείς να κάνεις? Τα έλεγα και πριν. Ωραία. Να γιώνεσαι
Το ξαναλέω, είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο. Είναι πλέον επιστήμη η γείωση. Να κοιμάσαι καλά, να τηρείς ένα ωράριο ύπνου, όσο μπορείς, όσο σου βγαίνει. Φρούτα λαχανικά καθημερινά. Πρόσεξε, φρούτα λαχανικά καθημερινά, γιατί δίνουν υγιή ηλεκτρισμό. Δεν μπορώ να σου το πω πιο απλά. Είναι παιδιά του ήλιου. Το φρούτο το λαχανικό είναι παιδιά του ήλιου. Είναι τα πρώτα παιδιά του ήλιου. Το κρέας, τα αυγά, όλα αυτά είναι δεύτερα και τρίτα παιδιά του ήλιου. Το πρώτο παιδί του ήλιου είναι το φρούτο, φίλε. Δεν γκάριζε και ούρλιαζε άδικα και ο Ευθυμιάδης και ο Πέτρου που λέγανε ότι κερασοθεραπεία μια εβδομάδα, σταφυλοθεραπεία ένα μήνα, καρπουζοθεραπεία 2 εβδομάδες, ότι σε καθαρίζει σχεδόν από τα πάντα. Σχεδόν. Εγώ δεν σου λέω ότι θα γίνεις καλά, επαναλαμβάνω. Δεν είμαι γιατρός, διάβασα από κάτω τα disclaimer μετά τη λήξη εκπομπής. Ωραία. Αλλά τι σου λένε? Μία αποτοξίνωση, καλό θα σου κάνει, κακό δεν θα σου κάνει. Μία αποτοξίνωση. Ωραία. Αυτά μπορείς να κάνεις. Τώρα, όλους τους υπόλοιπους τους παράγοντες, τσιμπήματα, COVID, ασθένειες, γρίπες, μήπες που γίνεται της τρέλης, έτσι, και βλέπω ότι τώρα τελευταία πάρα πολλοί γονείς δικαίως ανησυχούν για τα παιδιά τους με τις γρίπες και με όλα αυτά και με τις πνευμονίες. Έτσι, δικαίως. Άλλο θέμα γι' αυτό. Τι, με τα παιδιά. Μήπως είχαμε μετάλλαξη? Δεν ξέρω. Λέω, τι έγινε, παιδιά? Συσκότηση είχαμε. Λοιπόν, μήπως έγινε μετάλλαξη τώρα τελευταία? Το παρατήρησα, αυτό κάνεις? Το κινητό μου το κάνει αυτό. Κάτσε λίγο να δω λίγο. Λοιπόν, κάτσε λίγο. Ωραία. Μήπως, επαναλαμβάνω, τελευταία είχαμε μετάλλαξη και επηρεάζονται πλέον από αυτό που έγινε και τα παιδιά? Δεν ξέρω. Εντάξει. Παίζει ρόλο φυσικά και η προδιάθεση και ούτω καθεξής. Ωραία. Αλλά αυτό που γράφει και ο Γιάννης. Προσπαθούμε να καταλάβουμε τι συμβαίνει σήμερα. Εντάξει, δικαίως σήμερα, όταν δεν έχουμε δει ούτε ένα βίντεο του θετικού για την Ταρτάρια. Που είναι πίσω μας. Λίγα χρόνια πίσω μας είναι. Λίγα χρόνια, όταν λέω 100 χρόνια εννοώ. Και κανείς δεν ξέρει τι έχει γίνει. Άκου, μάγκα, άκου. Είναι βραδιές που θέλω να πάρω το κεφάλι μου, εγώ, όχι εσείς, και να το χτυπάω στον τοίχο. Με έχουν δει δικοί μου άνθρωποι να χτυπιέμαι. Ολονύχτια χτυπήματα μιλάμε τώρα. Και να λέω, μαλάκα, δεν είναι δυνατόν να μην ξέρουμε τι έγινε πριν από 100 χρόνια με αυτούς τους ανθρώπους. Να υπάρχει τεχνολογία, τεχνογνωσία, αρχιτεκτονική στα μούτρα μας μπροστά και να μην ξέρουμε τι έγινε. Και εμείς θέλουμε να μάθουμε σήμερα, έτσι, τι συμβαίνει με τα τσιμπήματα. Όταν δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη τι συνέβη με την Ταρτάρια πριν από 120 χρόνια. 120-130 χρόνια πριν. Είναι πάρα πολύ κοντά. Και λέει, ποιος το είχε πει αυτό? Ο Χένρι Φόρντ. Διάβαζα, είχε πει, η ιστορία είναι ανοησίες. Για ποιο λόγο το είχε πει αυτό ο Φόρντ? Η ιστορία είναι ανοησίες. Ή κάτι ήξερε ο Φόρντ, ή μάλλον γνώριζε ότι κάποιοι τη γράφουν αυτοί όπως θέλουν και την αλλάζουν αυτοί όπως θέλουν. Έτσι. Εν πάση περιπτώσει, εγώ πριν κλείσω θέλω να σας πω 3 πράγματα. Κάντε like αυτήν την εκπομπή, γιατί έχει πάρα πολλά βοηθήματα για τον κόσμο. Κοινοποιήστε με το βελάκι κάτω ακριβώς που γράφει κοινοποίηση και πηγαίνετε στην playlist του καναλιού μου να δείτε τα βίντεο για την υγεία. Ο πιο πολλής κόσμος π.χ. δεν ξέρει ότι ένας από τους πιο σημαντικούς συμμάχους του ανθρώπου στο να αποβάλει όλα αυτά τα βαρέα μέταλλα από τη διατροφή, από το νερό και από τα τσιμπήματα είναι οι χουρμάδες. Το πιάσες? Ένα από τα μεγαλύτερα όπλα που καταπολεμάει τα βαρέα μέταλλα. Εντάξει. Είναι ο χουρμάς. Και ότι τρώγοντας χουρμάδες αποβάλλουμε, ιδίως οι άντρες, τα βαρέα μέταλλα συν το κάδμιο από τα ούρα. Το ήξερες? Όχι. Γι' αυτό,
Δεκτώ όσα λέμε για τα τσιμπήματα, αλλά τι κάνουμε? Γιατί μου γράφουν πολλοί από εδώ και πέρα θετικέ. Τι κάνουμε? Θα σου πω. Βάρια μέταλλα, χουρμάδες. Και πνευμόνια, πράσα, σπανάκι. Κάτι άλλο? Αντιβίωση, γιατρό. Έτσι. Αντιβίωση και γιατρό. Να σου πείτε και πώς. Ωραία, επαναλαμβάνω. Δεν είμαι γιατρός, εκπαιδευτικό το περιεχόμενο καθαρά και όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε να το κάνετε like και να το κοινοποιήσετε. Γιατί όταν μου λες τι κάνουμε, εγώ στο λέω τι κάνουμε. Εσύ το κάνεις κοινοποίηση? Αυτά τα λέμε. Τσάω, καλό βράδυ.